Όχι, ρε. Μαλάκα μην το πω Νικολάς, θα το πάω! Φαντάσου. Εγώ θέλω να πάμε δίπλα να του πω δώσ' το ρε πως είμαι φίλε. Ή το έχεις ή μη το έχεις. Δεν μπορείς να πας από εκεί. Έχω μάξι εγώ. Και εμείς από πίσω σαν λέει. Αυτός τώρα λέει μου παρακολουθεί. Ναι, γιατί μου πούλησαν. Άχερ, ξέρει ότι γελάμε. Δεν πάει όμως. Πάλι λίγο από εκεί να τον πω ρε. Δεν πάει. Παρατρίχα να σε περάσουμε. Ωραία. Δώσε. Έβαλε το τέτοιο ρε. Ναι. Δεν είναι δικό του, φαίνεται. Βάτε, Μου λέει έτσι κάτι. εντάξει. Φοβάται, φαίνεται. Φοβάται ρε. Φεράρι αυτοί που έχουν μαλάκα είναι κότες. Εμένα να το δω. Σε ενεργείο να τρέχουμε μαλάκα. Να σου πω, με το Clark φαντάζεσαι να το σηκώνω μαλάκα. Ας να στρίψει. Σαν με Φεράρι ρε. Με τα 1400. Και όλοι θα νόμιζουν, τι όμορφο είναι αυτό που στο Φεράρι και όλος όπου Και ακούγεται εκεί εξάπνιση. πιο πολύ από Φεράρι. Θα πούμε χάμισε το συντάκι. Όλοι θα πάνε να αγοράσουν πάλι συντάκι. Ξέρεις πως στη γειτονιά με ρωτούσανε πως το πήρες καλά σου βγήκε. Ναι, βλέπουμε τέτοια. Μόνο σήμα μας λείπει. Αλλά καταμανίσια, πώς αλλάζει τα χέρια. Το μάσκητα ρε. Πώς φοράμε και τούρμπο. Έλα στρίψε, κάμισε το. Πάμε εκεί το τελείσεις. Αλλά δεν μ' αρέσει η μούρη, δες και ρόδες μέσα κάπως στην πρέπει. Ναι, θέλει άλλες ζάντες. Κάπως μέσα, ναι. Πανέμορφο. Πλαστικό είναι όλο. Παρακονήματα, Μαλάκα δεν ξέρω να το οδηγάει. Ναι ρε μαλάκα, κάπως το δίνει αλλά δεν το δίνει. Δεν το βλέπω καν το να κάνει. Έχει πέμπτη ταχύτητα, έκτη. Ναι, κάτι τέτοιο. Φοβάται μην το... Ναι ρε, φοβούνται αυτά. Δεν ξέρω, κάτι δεν μ' αρέσει στο αμάξι αυτό. Θα στρέψω από την τέτοια. Έτσι φαίνεται ότι από πάνω να τον περάσεις. Ναι ρε. Ενώ κανονικά μπορούμε να το θάγκ να το δώσεις έτσι.